Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή και για την πρόσκληση. Πραγματικά η κυρία Κορίνα Πατέλη πέτυχε διάνα επιλέγοντας αυτό το θέμα. Διότι αν με ρωτάγανε ποιο είναι το ένα και μοναδικό μέτρο που θα μπορούσε να αλλάξει τελείως την ογκολογική πορεία στην Ελλάδα, που θα μπορούσε να βελτιώσει σημαντικά την πρόγνωση και την ποιότητα ζωής και την έκβαση των ασθενών με καρκίνο, αυτό θα ήταν η υποχρεωτική καθιέρωση των ογκολογικών συμβουλίων. Και μάλιστα είναι ένα μέτρο το οποίο έχει και πάρα πολύ μικρό κόστος. Γιατί χρειαζόμαστε τα ογκολογικά συμβούλια? Γιατί ο καρκίνος δεν είναι μία νόσος, είναι πολλές διαφορετικές νόσοι με εξειδίκευση, με κλάδους οι οποίοι υπερβαίνουν την κλινική πρακτική, έχουν απεικόνηση, έχουν πολύ εργαστήριο. Είναι μια συστηματική νόσος, άρα χρειάζονται γνώσεις όλων των οργάνων. Εδώ να πω ότι η ογκολογία μαζί με τη λοιμοξιολογία είναι οι μοναδικές ειδικότητες παθολογίας που δεν αντιστοιχούν σε σύστημα. Η νεφρολογία, η καρδιολογία, η πνευμονολογία αντιστοιχούν σε ένα σύστημα του ανθρώπου. Η ογκολογία αντιστοιχεί σε όλον τον οργανισμό. Επίσης, οι διαδικασίες που χρειάζονται για να φτάσουμε στη διάγνωση, στην επιλογή της θεραπείας και στην τελική έκβαση είναι πολλές. Πρέπει να επιλέξουμε ποιες είναι αυτές που ταιριάζουν περισσότερο στον άρρωστό μας. Οι τοξικότητες και κυρίως μετά την εφαρμογή της ανοσοθεραπείας επίσης προέρχονται από όλα τα συστήματα και να μην ξεχνάμε ότι πλέον έχει περάσει η εποχή όπου η αυθεντία, η σόλο πρακτική ήταν αυτό που ικανοποιούσε τους ασθενείς και που αρκούσε απλώς να είσαι καθιερωμένος για να είσαι και σωστός. Τώρα πια ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό δεν ισχύει. Τα MDTs, όπως λέγονται τα ογκολογικά συμβούλια, επιλέγουν ποιες είναι οι προσφορότερες μέθοδοι για την επιλογή της θεραπείας, ποιες είναι οι προσφορότερες μέθοδοι για εφαρμογή precision medicine, δηλαδή ιατρική της ακριβίας, επιλέγουν ποιοι ασθενείς μπορούν να μπουν σε κλινικές μελέτες και εν τέλει βελτιώνουν τη συνολική επιβίωση των ασθενών. Υπάρχουν κάποιες ειδικότητες οι οποίες είναι υποχρεωτικές. Είναι ο παθολόγος, ο ογκολόγος, ο χειρουργός ογκολόγος, ο ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, ο ακτινολόγος, ο παθολόγος και ο μοριακός βιολόγος, που είναι η καρδιά του Ογκολογικού Συμβουλίου, αλλά υπάρχουν και άλλες ειδικότητες που η παρουσία τους είναι από χρήσιμη έως υποχρεωτική, όπως είναι ο γιατρός της υποστηρικτικής αγωγής, η εξειδικευμένη νοσηλεύτρια, ο φαρμακοποιός, ο ψυχίατρος ή ο ψυχολόγος, ο διαιτολόγος, η κοινωνική υποστήριξη του νοσοκομείου, και όλα αυτά έχουν κατοχυρωθεί από διάφορες κατευθυντήριες οδηγίες και του ΕΣΜΟ και του ΆΣΚΟ, όπως θα έχουμε τη δυνατότητα να δούμε και πιο κάτω. Και ας ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από την απεικόνηση. Υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι και πολύ συχνά έρχονται άρρωστοι οι οποίοι έχουν κάνει αξονικές και ταυτόχρονα έχουν κάνει και PET. Έχουν κάνει PET και ταυτόχρονα έχουν κάνει και σπινθυρογράφημα οστών. Αυτό δείχνει ότι δεν υπήρξε συντονισμός, αυτό δείχνει ότι ταλαιπωρήσαμε τον άρρωστο, ότι δεν γνωρίζουμε ποια μέθοδος είναι η πιο κατάλληλη για το ερώτημά μας. Άλλη ειδικότητα και άλλη ευαισθησία, παραδείγματος χάρη για τα οστά, έχει το PET, άλλη έχει το σπινθυρογράφημα οστών. Ότι επιβαρύνουμε το σύστημα υγείας, διότι έτσι περιττές εξετάσεις μπλοκάρουν στα ραντεβού άλλους ασθενείς που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Η απεικόνηση δεν είναι απαραίτητη μόνο για να τεθεί η διάγνωση, είναι απαραίτητη για να τεθεί η σταδιοποίηση του καρκίνου, είναι απαραίτητη για να αποδειχθεί η ανταπόκριση ή όχι στη θεραπεία και το πόσο σημαντική είναι αυτή, με ειδικά κριτήρια που υπάρχουν, και πλέον τώρα πια τα radio informatics είναι πάρα πολύ σημαντικά στην καθημερινή κλινική πρακτική. Τέλος, ένα μέρος της ακτινολογίας που κυρίως χρησιμοποιείται στην ογκολογία είναι η επεμβατική ακτινολογία, που έχει να κάνει με
διοψίες, με λήψη διοπτικού δείγματος, με καυτηριασμούς, με τοποθέτηση ενδοαυλικών stent, με χρήση πηγών ενεργείας σε διάφορους όγκους ενδοογκικά. Ο παθολογοανατόμος είναι ο άνθρωπος που θα πρέπει να συζητήσει στη διάγνωση, αλλά και κάθε φορά που χρειάζεται να πάρουμε καινούρια βιοψία, ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες του όγκου. Παλιά μας αρκούσε η μορφολογία για να πούμε είναι μικροκυταρικός ή μη μικροκυταρικός καρκίνος πνεύμονα. Τώρα πια αυτό δεν αρκεί. Θέλουμε να ξέρουμε και την ανοησιστοχημία, θέλουμε να ξέρουμε ποιες είναι οι υποπληθυσμοί, διότι ξέρουμε ότι υπάρχει ετερογένεια, διότι πάνω σε αυτούς τους υποπληθυσμούς στηρίζεται η θεραπεία. Και ο παθολογοανατόμος είναι που εν τέλει υπογράφει και το μοριακό έλεγχο που γίνεται. Ξέρουμε ότι οι περισσότερες μορφές καρκίνου και κυρίως ο καρκίνος του πνεύμονα έχουν γονίδια οδηγούς, τα οποία αλλάζουν τελείως την πρόγνωση, τελείως τη φυσική πορεία της νόσου και τελείως τη θεραπεία. Υπάρχουν διάφορες μέθοδοι ανάλυσης και αυτά θα τα συζητήσουμε στο Ογκολογικό Συμβούλιο. Μέσα στο Ογκολογικό Συμβούλιο πρέπει να γίνει η συζήτηση ποιοι δείκτες πρέπει να γίνουν σε κάθε περίπτωση, να ζητηθούν και με ποια μέθοδο, και μετά να αξιολογηθούν τα αποτελέσματα με βάση, με βάση τα ευρήματα για την επιλογή της κατάλληλης θεραπείας. Όσο και αν με στενοχωρεί, η πλήρης ίαση ακόμα έρχεται μέσα από το χειρουργείο. Ο χειρουργός παρέχει πλήρη ίαση όχι μόνο στον καρκίνο του πνεύμονα, αλλά στις περισσότερες μορφές καρκίνου. Βέβαια, η χειρουργική έχει κάνει τεράστια άλματα τα τελευταία χρόνια. Έχει σαν κύριο στόχο την μικρότερη δυνατή επέμβαση, τη λιγότερο τραυματική, τη λιγότερο ακροτηριαστική, και αυτό ισχύει και για τον καρκίνο του πνεύμονα. Ενδιαφερόμαστε πάρα πολύ για τη μετεγχειρητική πορεία, ενδιαφερόμαστε για τα υγιή χειρουργικά όρια, για τη σωστή λήψη δειγμάτων λεμφαδένων, για το εάν η θεραπεία που έχει προηγηθεί έχει πλήρη παθολογοανατομική ανταπόκριση. Ο χειρουργός πρέπει να είναι εκεί όχι μόνο πριν αποφασιστεί το χειρουργείο, πρέπει να είναι εκεί από την αρχή, έτσι ώστε να γνωρίζουμε ποιοι ασθενείς εξ αρχής πρόκειται να πάνε σε χειρουργείο ή όχι. Στην πορεία της νόσου η παρουσία του χειρουργού είναι αναγκαία, διότι σε διάφορα στάδια της νόσου, σε μονήρης, παραδείγματος χάρη μεταστάσεις, πάλι ο χειρουργός έχει ένδειξη, και επίσης ο χειρουργός μπορεί να μας βοηθήσει όταν έχουμε φτάσει σε σημεία στα οποία θέλουμε πάλι τη λήψη υλικού από κάποιο συγκεκριμένο σημείο. Φυσικά ο παθολόγος ογκολόγος είναι η ατμομηχανή του Ογκολογικού Συμβουλίου. Είναι αυτός που θα αποφασίσει τις συστημικές θεραπείες σε συνεργασία με τους υπόλοιπους γιατρούς και ποια θα είναι αυτή και σε ποιο σημείο θα είναι, σε ποιο σημείο στην ιστορική διαδρομή του αρρώστου θα είναι αυτό. Θα πρέπει να στηρίξει με τεκμηριωμένες απόψεις την απόφασή του σε απεικονιστικά και μοριακά ευρήματα. Θα πρέπει να επιλεγούν οι ασθενείς που θα μπουν σε κλινική μελέτη εάν θέλουν. Θα πρέπει να διαχειριστεί την τοξικότητα, και αυτός είναι που θα χτίσει αυτό που ονομάζουμε δεδομένα πραγματικού χρόνου, real world evidence, τα οποία σιγά σιγά αποκτούν όλο και μεγαλύτερη σημασία στην έκδοση κατευθυντήριων οδηγιών και στη λήψη θεραπευτικών αποφάσεων. Ανάλογα με το επίπεδο και με τις μετααναλύσεις και σειρές άρθρων, υπάρχουν πολλά level of evidence για το πόσο σημαντική είναι η λειτουργία, η σωστή λειτουργία ενός Ογκολογικού Συμβουλίου για να αυξήσει το προσδόκιμο επιβίωσης. Με έναν απλό τρόπο, διαβάζοντας μελέτες οι οποίες περιλαμβάνουν πάνω από 30.000 ασθενείς, οι οποίες περιλαμβάνουν πάνω από 200 κέντρα ογκολογικά, υπάρχει στατιστική σημαντικότητα στη συνολική επιβίωση με ένα hazard ratio του 0,8, και αυτό που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι εκεί που θα πίστευε κανείς ότι είναι μονόδρομος οι επιλογές, όπως είναι η μεταστατική νόσος, εκεί η στατιστική σημαντικότητα είναι ακόμη μεγαλύτερη, με hazard ratio 0,73. Και το συμπέρασμα
από τα συστημικά review και από τις μετααναλύσεις είναι ότι ένα ποσοστό 30 με 50% των ασθενών που συζητούνται στα ογκολογικά συμβούλια αλλάζει τελείως το θεραπευτικό πλάνο. Αλλάζει τελείως ο τρόπος, οι αποφάσεις που παίρνονται σε όλα τα στάδια της νόσου. Οπότε εύλογα τίθεται το ερώτημα, αν δεν λειτουργεί το ογκολογικό συμβούλιο, αυτό το 30 με 50% παίρνει λάθος αποφάσεις, παίρνει λάθος θεραπείες? Δυστυχώς ναι είναι η απάντηση. Εδώ βλέπετε Kaplan-Meier καμπύλες που δείχνουν το όφελος της επιβίωσης με βάση τη λειτουργία των ογκολογικών συμβουλίων και τον αριθμό των μελετών που είναι θετικές για το ογκολογικό συμβούλιο. Το ογκολογικό συμβούλιο είναι ο γόνιμος χώρος μέσα στον οποίο μπορεί να αναπτυχθεί από την αρχή της διάγνωσης και η υποστηρικτική αγωγή. Έχουμε συνηθίσει και το supportive care, το συγχέουμε με το palliative care, το λέμε ανακουφιστική θεραπεία, παραπέμπει σε ασθενείς τελικού σταδίου, αυτό είναι λάθος. Η υποστηρικτική θεραπεία, όπως είναι το σωστό, πρέπει να ξεκινάει από τη διάγνωση, πρέπει να είναι σε όλα τα στάδια της νόσου, πρέπει να είναι υποστήριξη στη διατροφή, υποστήριξη στο άγχος, υποστήριξη στην άσκηση, υποστήριξη στα οικογενειακά προβλήματα που έχει ο ασθενής και δεν μπορεί να είναι συνεπής στις θεραπείες του. Η ογκολογική νόσος είναι μια οικογενειακή νόσος. Πρέπει να υπάρχει παρακολούθηση της ποιότητας ζωής και όχι μόνο του αποτελέσματος της θεραπείας, και πρέπει όλα αυτά να συζητιούνται με όλους τους εμπλεκόμενους, και είναι πολύ σημαντικό εδώ να αναφέρω την ανάγκη συμμετοχής στα ογκολογικά συμβούλια των νοσηλευτριών και των νοσηλευτών. Ας είμαστε ειλικρινείς. Ο διευθυντής περνάει, κάνει επίσκεψη και βλέπει τον ογκολογικό ασθενή 5 λεπτά. Ο επιμελητής συζητάει με τον ογκολόγο και βλέπει τον ογκολογικό ασθενή 10 λεπτά. Η νοσηλεύτρια όμως που βάζει τις θεραπείες, που αλλάζει τις θεραπείες, που περνάει τη φλέβα, που συζητάει μαζί του, που γνωρίζει τα προσωπικά του, συγχρονίζεται με τον ασθενή καθ' όλη την ημέρα της θεραπείας. Αυτή η νοσηλεύτρια ξέρει τον πόνο του, ξέρει τη δυσκολία του, ξέρει τον καημό του. Μπορεί μέσα στο ογκολογικό συμβούλιο να μας δώσει ένα input που δεν το ξέρουμε εμείς. Ότι παραδείγματος χάρη ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός έρχεται από την επαρχία Μεταξύ που τον περιμένει απ' έξω. Άρα μην του βάζετε ένα ραντεβού στις 9 το πρωί και μετά ένα δεύτερο στις 2 το μεσημέρι, γιατί θα υποχρεωθεί να πληρώσει το ταξί για ώρες που θα είναι άχρηστες για αυτόν. Αυτό δεν θα το μάθει ποτέ ο γιατρός. Μόνο η νοσηλεύτρια που συζητάει με τον άρρωστο μπορεί να το δώσει και να βοηθήσει. Όλα μοιάζουν πολύ λογικά και αυτονόητα. Τότε γιατί δεν υπάρχουν ογκολογικά συμβούλια? Δεν υπάρχουν ογκολογικά συμβούλια γιατί δεν υπάρχει χρόνος. Όπως θα σας πούν και οι άλλοι συνάδελφοι που δουλεύουν σε μάχημα νοσοκομεία, σε μεγάλες ομάδες, με μεγάλη δυσκολία βρίσκουμε 1-2 ώρες τη βδομάδα για να συναντηθούμε όλοι. Οι δουλειές και οι ανάγκες, η έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού, οι αποστάσεις μέσα στο ίδιο νοσοκομείο, η έλλειψη εξοπλισμού μας αναγκάζουν να περνάμε πάρα πολύ χρόνο για πράγματα που δεν είναι αμιγώς επιστημονικά, που δεν είναι αμιγώς ιατρικά. Είναι πάρα πολύ λοιπόν δύσκολο να συντονιστούμε και να είμαστε όλοι παρόντες. Επίσης δεν γίνονται ογκολογικά συμβούλια διότι υπάρχει προσωπικό που μετακινείται. Έχεις κάποιους ειδικευόμενους που παρουσιάζουν περιστατικά, τους εκπαιδεύεις να παρουσιάσουν περιστατικά, μετά από λίγο φεύγουν. Υπάρχουν άλλες υποχρεώσεις, πρέπει να κάνουν rotation, πρέπει να πάνε σε άλλα τμήματα. Μέσα στις ίδιες κλινικές αλλάζουν τα καθήκοντα και οι υπευθυνότητες. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι όσοι συμμετέχουμε σε ογκολογικά συμβούλια έχουμε την αγωνία, έχουμε την περιέργεια να μαθαίνουμε τι γίνεται μετά. Ωραία, σε ένα πολύ δύσκολο περιστατικό το συζητήσαμε, δώσαμε μία κατεύθυνση, ακολουθήθηκε αυτή η κατεύθυνση και ήταν σωστή αυτή η κατεύθυνση. Έτσι μαθαίνουμε. Αυτό λοιπόν κάνει τα ογκολογικά συμβούλια ακόμη πιο δύσκολα. Πρέπει να πηγαίνουν πίσω σε περιστατικά και να ξαναφέρνουν πάλι περιστατικά για να συζητάμε την έκβασή τους. Είναι δυσλειτουργικά. Θα κάνω την αυτοκριτική μου και θα πω ότι η ογκολογία και η εκπαίδευση στην ογκολογία στηρίζεται κυρίως ακόμα στις αυθεντίες. Η συζήτηση σε ογκολογικά συμβούλια δεν είναι ισοδύναμη,
δεν είναι ισότιμη, αλλά η ιεραρχία που υπάρχει στις κλινικές επηρεάζει πάρα πολύ το τι θα πει κάποιος για να μην χαλάσει τις ισορροπίες, για να μην δυσαρεστήσει τον διευθυντή του, για να ξέρει πού θα σταματήσει. Αυτό είναι εις βάρος της ομαδικής δουλειάς. Οι Έλληνες γιατροί δεν έχουν μάθει να δουλεύουν ομαδικά και δεν τους έχουμε εκπαιδεύσει εμείς να δουλεύουν ομαδικά. Παραδείγματος χάρη, φέτος αρχίσαμε για πρώτη χρονιά στους φοιτητές του 6ου έτους να τους βάζουμε υποχρεωτικά όταν διαλέγουν το elective ογκολογίες να συμμετέχουν τουλάχιστον σε 2 ογκολογικά συμβούλια, τουλάχιστον να πάρουν αυτό το flair του τι σημαίνει ογκολογικό συμβούλιο. Επί του παρόντος είναι πιο άνετο, βολευόμαστε καλύτερα να δουλεύουμε ο καθένας στα στεγανά της κλινικής του παρά να έχουμε ανοιχτές πόρτες και διάλογο μεταξύ μας. Τα ογκολογικά συμβούλια, έχοντας όλες τις ειδικότητες μέσα, έχοντας την κοινωνική και οικονομική παράμετρο του ασθενή, έχοντας την οικογενειακή παράμετρο του ασθενή, εν τέλει αντιμετωπίζουν τον ασθενή και όχι την νόσο. Είναι ασθενοκεντρικά, αντιμετωπίζουν ως όλον τον ασθενή και όχι το σύστημα που πάσχει ή όχι το σημείο εκείνο στο οποίο θέλουμε εμείς να παρέμβουμε. Με την έννοια αυτή είναι ο μόνος σωστός τρόπος άσκησης της ιατρικής και της ογκολογίας και θα έπρεπε να ξεκινάει από την εκπαίδευση. Εδώ σας δείχνω ένα πίνακα πάρα πολύ απλό του πώς λειτουργούν τα ογκολογικά συμβούλια στο Ηνωμένο Βασίλειο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Για να σας τα πω με 2 λόγια, στο Ηνωμένο Βασίλειο είναι απολύτως υποχρεωτικά. Δεν υπάρχει κανένας ασθενής που να μην συζητείται στο ογκολογικό συμβούλιο, στη διάγνωση και σε κάθε φορά που χρειάζεται αλλαγή της θεραπείας και του θεραπευτικού πλάνου. Στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι υποχρεωτικά μόνο όταν τα ζητάει αυτός που πληρώνει. Δηλαδή, όταν συγκεκριμένες ασφαλιστικές εταιρείες πρέπει να πληρώσουν για κάποιες θεραπείες, τότε δεν πληρώνουν αν ο ασθενής δεν περάσει από ογκολογικό συμβούλιο. Με την έννοια αυτή, οι άρρωστοι που δεν έχουν ιδιωτική ασφάλιση, που στηρίζονται στο κοινωνικό σύστημα ασφάλισης, άρα εξορισμού έχουν μια πολύ κατώτερη περίθαλψη στις ΗΠΑ, δεν είναι υποχρεωτικό να περνούν και από ογκολογικά συμβούλια. Μετά από αυτό καταλαβαίνει και να πούμε και σαν τρίτη την Ευρώπη υπάρχει τρομερή ετερογένεια, κάθε κράτος κάνει διαφορετική στρατηγική, κάθε νοσοκομείο κάνει διαφορετική στρατηγική, δεν είναι υποχρεωτικά, η παρουσία των επιστημόνων είναι εθελοντική, δεν αποζημιώνονται για τον έξτρα χρόνο στον οποίο συμμετέχουν και φυσικά και η παρουσίαση των περιστατικών είναι εθελοντική και εξαρτάται από τον θεράποντα ιατρό. Ποιο είναι το μέλλον των ογκολογικών συμβουλίων? Το μέλλον των ογκολογικών συμβουλίων είναι να ενταχθεί η τεχνητή νοημοσύνη, να ομογενοποιηθούν τα διάφορα συστήματα πληροφορικής που έχουμε και τα οποία μας δυσκολεύουν και χάνουμε πάρα πολύ χρόνο στο ογκολογικό συμβούλιο. Πρέπει να ανεβάζουμε απεικονιστικές εικόνες, να κατεβάζουμε τις εικόνες και να μπαίνουμε σε άλλο πρόγραμμα για να ανεβάζουμε παθολογοανατομικές εικόνες. Πρέπει να βγαίνουμε από εκεί και να μπαίνουμε σε άλλο πρόγραμμα για να ψάχνουμε να βρούμε τις κλινικές πληροφορίες του αρρώστου. Έχουμε πολλά και διαφορετικά μεταξύ τους συστήματα στο νοσοκομείο, τα οποία δεν μιλούν μεταξύ τους. Και αν τα συστήματα δεν μιλούν μεταξύ τους, πώς έχουμε την απέτηση να μιλούν οι άνθρωποι μεταξύ τους και μάλιστα την ίδια ακριβώς χρονική στιγμή. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο που πρέπει να γίνει. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να γίνονται εξειδικευμένα ογκολογικά συμβούλια που έχουν να κάνουν με το μοριακό έλεγχο. Ο μοριακός έλεγχος είναι η πύλη από την οποία θα μπούμε στην εξατομικευμένη ιατρική, άρα χρειάζονται ξεχωριστά ογκολογικά συμβούλια, έστω και αν όχι κάθε εβδομάδα, τουλάχιστον κάθε 15 μέρες. Και το τρίτο είναι να καθιερωθούν τα υβριδικά ογκολογικά συμβούλια, δηλαδή με φυσική παρουσία, αλλά ταυτόχρονα και με τη δυνατότητα κάποιον να είναι σε απόσταση και λόγω των υπολείπων υποχρεώσεων που έχουν και λόγω των γεωγραφικών αποστάσεων που έχει η Ελλάδα. Βέβαια, τα υβριδικά συμβούλια, ογκολογικά συμβούλια έχουν πάντα τον κίνδυνο κάποιος να συμμετέχει με κλειστή την οθόνη, κλειστό τον ήχο και να συμμετέχει μόνο τυπικά. Άρα χρειάζεται η ουσιαστική συμμετοχή όλων στο διάλογο που γίνεται προς όφελος του ασθενή. Για να γίνουν όλα αυτά
χρειάζεται εκπαίδευση. Χρειάζεται εκπαίδευση από πολύ αρχικό στάδιο. Από το στάδιο των φοιτητών, από το στάδιο των ειδικευομένων, από το να κατανοήσουμε τι παρουσιάζεται στο Ογκολογικό Συμβούλιο, ποια είναι η σημασία του Ογκολογικού Συμβουλίου, ποιες πληροφορίες είναι χρήσιμες και ποιες είναι περιττές και καθυστερούν, να καταλάβουμε πού πρέπει να ακούμε τη γνώμη του άλλου, πού πρέπει να σταματάμε να υποστηρίζουμε τη δικιά μας γνώμη, να αποκτήσουμε μια κουλτούρα συνεργασίας και να πάψουμε να παράγουμε ειδικούς. Θέλουμε ειδικούς, η ιατρική είναι πάρα πολύ μεγάλη, δεν αρκεί να είσαι απλός γιατρός, πρέπει να είσαι παθολόγος, δεν αρκεί να είσαι παθολόγος, πρέπει να έχεις ειδικότητα να είσαι ογκολόγος, πλέον δεν αρκεί να είσαι ογκολόγος, υπάρχουν ογκολόγοι που εξειδικεύονται ανά συστήματα όγκων, δεν αρκεί αυτό, πρέπει να μάθεις και να ακούς και να συμμετέχεις σε ομάδες. Άρα το μέλλον είναι η εκπαίδευση των νέων ανθρώπων ώστε να έχουν την κουλτούρα του Ογκολογικού Συμβουλίου. Συμπερασματικά λοιπόν τα ογκολογικά συμβούλια είναι το gold standard στην επιστήμη, στην καθημερινή κλινική πράξη. Δεν είναι μια απλή γραφειοκρατία, είναι ουσία, αλλάζει στο 30 με 50% τις αποφάσεις που θα έπαιρνε ένας ογκολόγος μόνος του. Υπάρχει πάρα πολύ ισχυρό evidence ότι η παρουσίαση περιστατικών στα ογκολογικά συμβούλια αλλάζει το στάδιο της νόσου, αλλάζει τον τρόπο θεραπείας, αλλάζει την τελική έκφαση, αυξάνει αυτούς που συμμετέχουν σε κλινικές μελέτες, αυξάνει τη συνολική επιβίωση σε ένα μεγάλο αριθμό αρρώστων. Είναι πολύ σημαντικό αυτά να καταγράφονται και να γυρίζουμε πίσω και να βλέπουμε πραγματικά δεδομένα και μέσα στα ογκολογικά συμβούλια πρέπει να εντάξουμε όσο πιο νωρίς γίνεται την υποστηρικτική αγωγή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.